Αυτό εδώ είναι το Androino, το οποίο βάσει της πίεσης που ασκείται από τον τροπάκι στον αισθητήρα ανάβει πράσινο το λαμπάκι όταν η πίεση που ασκείται είναι μικρή, όταν είναι μεγαλύτερη πηγαίνει στο μπλε και όταν είναι πολύ μεγάλη πάει στο κόκκινο. Που αυτό στο πραγματικό προϊόν θα έδειχνε την μεγάλη ποσοστία ή μικρή αναλόγως μεταβολή στην πίεση μεταξύ δύο ζεύγων αισθητήρων. Τώρα, επίσης, μαζί με τις αλλαγές που παρατηρούνται στο λαμπάκι, παρατηρούνται και αλλαγές στο matrix του LED που έχει προκατεστημένο το Androino. Όταν η πίεση είναι χαμηλή, έχει χαρούμενη φατσούλα, όταν είναι μέτρια, δηλαδή μπλε, γίνεται μεσαία φατσούλα και όταν είναι πολύ μεγάλη πίεση και το λεντάκι γίνεται κόκκινο, η φατσούλα γίνεται επίσης λυπημένη.